Είμαι ο περιοντολόγος στο ιατρείο εδώ της Διαμέσου αλλά και του κυρίου Φωτόπουλου, εδώ στην Κοραή 20 στην πόλη της ΚΟ. Βρίσκομαι τα τελευταία 4 χρόνια στο νησί σας. Επισκέπτομαι το νησί σας σε μηνιαία βάση. Είμαι σίγουρα κάθε 3 εβδομάδες εδώ. Δηλαδή κάνω μια 48ωρη βάρδια, όπου δουλεύουμε ατέλειωτες ώρες προσπαθώντας να βοηθήσουμε τους ΚΟΕΣ και τις ΚΟΕΣ. Έτσι είναι. Έτσι είναι, καλά το είπα. Εντάξει. Ανησυχώ κάποιες φορές, θα τα κάνω λάθος αυτό με τους ΚΟΕΣ. Τώρα, τι είναι ο περιοντολόγος? Ο περιοντολόγος είναι κάτι αντίστοιχο με τον διαβητολόγο. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική ειδικότητα της οδοντιατρικής. Είναι μια ειδικότητα η οποία αντιμετωπίζει μια χρόνια κατάσταση, γιατί άπαξ και κάποιος διαγνωστεί με περιοδοντίτιδα, μπορείς κλινικά να την εξουδετερώσεις, αλλά πάντα θα είναι ένα υποβόσκον νόσημα, το οποίο αν ο ασθενής δεν βρίσκεται ενεργοποιημένος και σε τακτούς και συνεχείς επανελέγχους με τον περιοντολόγο ή τον οδοντίατρο που συνεργάζεται με τον περιοντολόγο, δυστυχώς θα επανέλθει. Τώρα, ο περιοντολόγος είναι ο άνθρωπος όπου ξεκινάει όλη η κλινική οδοντιατρική από αυτόν, διότι αν θέλουμε να κάνουμε υψηλού επίπεδου οδοντιατρικές υπηρεσίες, θα πρέπει να έχουμε ένα πάρα πολύ υγιές background, ένα πάρα πολύ υγιές οστικό υπόβαθρο και ένα πάρα πολύ υγιές ιστικό υπόβαθρο. Άρα ένα υγιές στόμα για να μπορέσει ο οδοντίατρος να κάνει τα μαγικά του, να μπορέσει δηλαδή να ανταπεξέλθει των απαιτήσεων. Άρα ουσιαστικά η περιοντολογία είναι η ειδικότητα που είναι, εγώ πάντα το λέω στους ασθενείς μου, ότι είναι ο ακρογωνιαίος λίθος της κλινικής οδοντιατρικής. Χωρίς υγιή ούλα δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Δυστυχώς ή ευτυχώς, ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού, του ελληνικού πληθυσμού, αλλά κυρίως του ευρωπαϊκού πληθυσμού, πάσχει σε κάποιο βαθμό από περιοδοντική νόσο. Και δυστυχώς, σε τι ποσοστό? νομίζω ότι αυτή τη στιγμή οι δείκτες επιπολασμού βρίσκονται στο 70%. Από αυτό το 70%, ναι, από αυτό το 70%, ένα 10% πάσχει από πολύ σοβαρή περιοδοντική νόσο. Ποια είναι η λύση? Η έγκυρη διάγνωση. Η έγκυρη διάγνωση είναι η λύση, όπου ένα πολύ επιθετικό περιστατικό μπορεί να το εξουδετερώσει πάρα πολύ γρήγορα και να το κάνεις κλινικά υγιές. Η κλινική υγεία είναι πολύ σημαντική, γιατί αυτό λέω και στους ασθενείς, άπαξ και όπως είπα και πριν, διαγνωστείς με περιοδοντίτιδα, ζεις με την περιοδοντίτιδα. Είναι όπως είναι και ο ζαχαρός διαβήτης. Άμα διαγνωστείς με τον ζαχαρό διαβήτη, ζεις με αυτό. Αλλάζει την καθημερινότητά σου. Αυτό. Πόσο σημαντική είναι η δική σας παρουσία εδώ στα Γιατρεία Κοραή 20 για το νησί μας, για την ΚΟ, για τους ασθενείς που δεν έχουν εύκολα την πρόσβαση η Αθήνα? Νομίζω ότι δεν υπάρχει, ή μάλλον δεν υπάρχει σίγουρα περιοδοντολόγος ο οποίος είναι μόνιμος κάτοικος ΚΟ. Δεν γνωρίζω τώρα εάν υπάρχουν άλλου τύπου τέτοιου επίπεδου παραπομπές σε αυτού του τύπου τα περιστατικά, τα περιοδοντολογικά περιστατικά, γενικότερα με τις ασθένειες των ούλων. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι βρίσκομαι εδώ, σε αυτά τα ιατρεία, κάτω από ένα καταπληκτικό περιβάλλον, σε ένα πολύ σύγχρονο οδοντιατρείο, το οποίο παρέχει ευρωπαϊκού επίπεδου φροντίδα σε όλους τους τομείς της οδοντιατρικής. Πιστεύω ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό το ότι μπορεί ο κύριος Φωτόπουλος και γενικότερα τα ιατρεία της Διαμέσου εδώ στην Κοραή 20 να ξεκινάνε ένα περιστατικό σωστά, διότι εάν δεν γίνει το σωστό σχέδιο θεραπείας, ο σωστός σχεδιασμός από την αρχή, εξουδετερώσουμε παθολογίες οι οποίες είναι εκεί χρόνια, δυστυχώς ή ευτυχώς το επίπεδο της φροντίδας που θα δοθεί δεν είναι αυτό το οποίο θα δώσει ένα αποτέλεσμα το οποίο θα είναι προβλέψιμο, αλλά θα είναι και ένα αποτέλεσμα το οποίο θα διατηρηθεί σε ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Άρα θεωρώ ότι οι ΚΟΕΣ εξυπηρετούνται από την παρουσία περιοδοντολόγου, ειδικά στο κέντρο της ΚΟ, αλλά και στα γύρω νησιά, γιατί έχουμε ασθενείς οι οποίοι έρχονται από τα γύρω νησιά, φυσικά έχουμε ασθενείς που έρχονται από άλλα σημεία του νησιού. Είναι εξαιρετικά πρακτικό για αυτούς, είναι εξαιρετικά πρακτικό γιατί μπορούν πολύ εύκολα, χωρίς να κάνουν μεγάλα ταξίδια προς την Αθήνα, τουλάχιστον να κάνουν έναν έλεγχο, να κάνουν μια διάγνωση,
να αξιολογήσουν την κατάστασή τους, να ενημερωθούν και το κυριότερο απ' όλα να προσπαθήσουμε να τους ενεργοποιήσουμε και να μπουν σε ένα καθεστώς ρουτίνας όπου θα εξασφαλίσει την περιοδολογική τους υγεία. Τι έχετε να πείτε σε μια ομάδα ανθρώπων που ο αδελφισμός, δηλαδή με την έννοια εντάξει, άμα πονέσει, θα ασχοληθώ. Εδώ μιλάμε για ασθένεια όλων. Δηλαδή υπάρχει μια διαφορία στο θέμα των δοντιών, στην ασθένεια των ούλων, έτσι δεν είναι? Είναι λόγω ότι είναι το κόστος λίγο τσιμπημένο και δεν πηγαίνουμε παρά μόνο όταν πονέσουμε? Νομίζω ότι στις νεότερες πληθυσμιακές ομάδες έχει βελτιωθεί πάρα πολύ αυτή η κουλτούρα, είναι δεδομένο αυτό. Έχουμε άλλου τύπου προβληματισμούς στις νεότερες πληθυσμιακές ομάδες. Τώρα υπάρχει μια κατηγορία ασθενών, η οποία είναι αρκετά μεγάλη, όπως πολύ σωστά είπατε, όπου δεν ενδιαφέρονται και πάνε μόνο όταν έχουν κάποιο πρόβλημα. Δηλαδή κάνουν συγκεκριμένες επισκέψεις όταν τα πράγματα είναι πάρα πολύ αργά. Το οποίο θα μπορούσε να το προλάβει αν έκανε μια... Εξαιρετικά. Θα μπορούσε πάρα πολύ εύκολα να το προλάβει. Θα ήταν το κόστος τόσο μεγάλο. Το κόστος είναι δυσθεώρητο εάν προσπαθείς να επιλύσεις ένα ενεργό πρόβλημα, εξωφρενικά φτηνό εάν το διαγνώσεις πάρα πολύ γρήγορα. Ναι, έτσι. Είναι πάρα πολύ απλό. Δυστυχώς, ευτυχώς, δίνουμε πολύ μεγάλη μάχη. Κάποιες φορές νικάμε, κάποιες φορές χάνουμε. Ναι. Να πείσουμε τους ασθενείς να έχονται για τον εξαμηνίο έλεγχο ρουτίνας. Τουλάχιστον, ναι. Υπάρχουν πληθυσμιακές ομάδες λόγω κάποιων χρόνιων νοσημάτων, και εδώ αξίζει να αναφερθώ ότι οι δύο προδιαθεσικοί παράγοντες που προκαλούν την περιοδοντίτιδα είναι πρώτον το τσιγάρο, δεύτερον ο ζαχαρόδης διαβήτης. Υπάρχει άμεση συσχέτιση μεταξύ αυτών των δύο προδιαθεσικών παραγόντων. Η γενετική προδιάθεση παίζει κάποιο ρόλο, όχι όμως αυτό που νομίζαμε όταν ήταν οι αρχές της δεκαετίας του 90. Η διατροφή που έχει αλλάξει, που έχει μπει το ταχυστιατόριο... Δεν βοηθάει αυτό. Δεν βοηθάει αυτό. Αλήθεια είναι αυτό. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Η χρήση οδοντόκρεμας σε καθημερινό επίπεδο. Ούτε αυτό βοηθάει. Θεωρώ ότι υπάρχει μια κατηγορία ασθενών όπου δεν μπορούμε να τους σώσουμε. Υπάρχει και αυτή η κατηγορία ασθενών οι οποίοι δεν θα κάνουν απολύτως τίποτα από αυτό που θα τους πούμε. Αλλά δεν πάβει να πρέπει να προσπαθούμε να ενεργοποιήσουμε όλους όσους έρχονται στα ιατρεία μας. Είναι απαραίτητο αυτό. Με την εικόνα που βλέπετε, σας τρομάζουν, δηλαδή βλέπετε υπάρχει αδιαφορία και το πώς να το αντιμετωπίσετε? Νομίζω ότι αυτό μπορεί να το εισπράττει ο κύριος Φωτόπουλος και γενικότερα οι οδοντίατροι που δουλεύουν στην πρωτοβάθμια φροντίδα. Οι ασθενείς που έρχονται ήδη σε μένα είναι οι πιο πολλοί τους πάρα πολύ φοβισμένοι, γιατί είναι σε ένα στάδιο που νομίζω ότι θα χάσουν όλα τους τα δόντια. Το οποίο εν μέρει είναι καλό το ότι είναι φοβισμένοι, γιατί ίσως έχουν ρίξει το πρώτο τείχος για την ενεργοποίησή τους. Αυτή τη λέξη τη χρησιμοποιώ πάρα πολύ καθημερινά, διότι αν ξεπεράσουμε τον προβληματισμό που δημιουργεί ο ίδιος μας ο εαυτός, όπως με μια απλή δίαιτα, όπως με μια απλή διατροφή, αν καταφέρουμε και ρίξουμε αυτά τα τείχη που ουσιαστικά μας κάνουν λίγο νοχελικούς, τότε είναι πάρα πολύ εύκολο να αλλάξουμε πράγματα για να τα κάνουμε καλύτερα. Οι παλιότεροι χρησιμοποιούσαν πολύ το αλατόνερο. Πόσο βοηθάει αυτό στην δυνάμωση των ούλων? Βιβλιογραφικά δεν υπάρχει καμία συσχέτιση μεταξύ αλατόνερου και υγείας των ούλων. Βιβλιογραφικά. Υπάρχει μια σειρά ανθρώπων που το χρησιμοποιούν συστηματικά. Μιλάμε για αυτούς που το χρησιμοποιούν. Όμως υπάρχουν πάρα πολλοί επιπρόσθετοι παράγοντες όπου στην καθημερινότητά τους μπορούν να τους χρησιμοποιούν και αυτό να πολλαπλασιάζει τη δυναμική. Άρα ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μάθει ότι το αλάτι είναι καλό αντισηπτικό, μπορεί ο ίδιος αυτός ο άνθρωπος να ξέρει ότι και το ελαιόλαδο του κάνει καλό και να κάνει και μια κουταλιά ελαιόλαδο πριν το πρωινό του. Ή γενικότερα να ξέρει ότι τα φρούτα και τα λαχανικά, τα οποία έχουν μια πολύ σημαντική πηγή βιταμινών και αντιοξειδωτικών, τα οποία βοηθούν πάρα πολύ το κολαγόνο, που ουσιαστικά η περιοδοντίτιδα είναι μία κατάσταση η οποία επηρεάζεται πάρα πολύ το κολαγόνο. Γι' αυτό και υπάρχει συσχέτιση περιοδοντίτιδας και πολλών συνδρόμων τα οποία έχουν πρόβλημα με το δέρμα ασθενών. Είναι κάτι το οποίο θα βοηθήσει. Άρα, να πούμε από μόνο ότι το αλατόνερο θα βοηθήσει, δεν μπορούμε να το πούμε. Αλλά ίσως οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν μάθει ότι τα φυσικά προϊόντα
είναι αυτά τα οποία θα τους δώσουν ένα καλύτερο επίπεδο υγείας, ίσως αυτοί οι άνθρωποι να έχουν ένα αποτέλεσμα πολύ καλύτερο από κάποιον ο οποίος καπνίζει 2 πακέτα Marlboro την ημέρα. Έτσι. Στη συνέχεια θα πούμε κι άλλα και σε άλλες γυρίσματα που θα κάνουμε για να βάλουμε έτσι μια βάση σε κάποιες θεματολογίες. Τελειώνοντας, πώς διαλέξατε αυτή την ειδικότητα? Ωραία ερώτηση αυτή. Μου είχαν ερωτήσει όταν εισήχθηκε στο μεταπτυχιακό στο Ηνωμένο Βασίλειο, η ερώτηση, από τις βασικές ερωτήσεις στη συνεντεύξη ήταν γιατί επιλέγεις αυτό το τομέα. Η τότε μου άποψη σε ό,τι αφορά τους περιοδοντολόγους ήταν τελείως εσφαλμένη από αυτό που είναι πραγματικά τώρα. Είναι ερώτηση που έχει μπει δυναμικά. Ναι, είναι μια ερώτηση όπου κάθε μέρα ίσως αλλάζω και την απάντηση. Είναι πολύ δυναμική ερώτηση. Όταν ξεκίνησα αυτή την ειδικότητα, ήθελα να είμαι σε ένα διαδραστικό και δυναμικό περιβάλλον με το αποτέλεσμα που προσφέρω στον ασθενή. Ένας ενδοδοντολόγος, ο κύριος, δηλαδή η κυρία που θα κάνει απονευρώσεις, ή ένας μαθοπροσωπικός χειρουργός, ο κύριος ή η κυρία που θα βγάλει έναν δύσκολο έγκυο στο φρονιμίτι, είναι μια ενέργεια που την κάνουν, τελειώνουν, έχουν το αποτέλεσμα, φεύγει ο ασθενής. Ενώ η περιοδοντολογία είναι μια δυναμική θεωρία, είναι μια δυναμική θεραπεία. Ξεκινάει σήμερα, θα γίνει αξιολόγηση μετά από 3 μήνες, θα γίνει νέα αξιολόγηση μετά από 6 μήνες και τελικά καταλήγει να χτίζεις μια πάρα πολύ ωραία σχέση με τον ασθενή που κουράρεις. Δηλαδή γίνεσαι ένα κομμάτι της καθημερινότητάς του. Αυτό όταν μπήκα στη δουλειά αυτή δεν το ήξερα. Το κατάλαβα τώρα, όσο μεγαλώνω, ότι γίνομαι ένα κομμάτι. Λοιπόν, είμαι 20 χρόνια στην οδοντιατρική. Πηγαίναμε με 20 χρόνια θα αλλάζατε την ειδικότητα? Όχι. Πάλι το ίδιο θα έκανα. Πάλι το ίδιο θα έκανα. Ίσως θα έκανα άλλα βήματα και θα έκανα κάποιους κύκλους μετεκπαίδευσης νωρίτερα, γιατί η μετεκπαίδευση δεν τελειώνει ποτέ. Συνέχεια εκπαιδευόμαστε. Σωστά. Οπότε κάποια πράγματα που βλέπω ότι συμβαίνουν τώρα, εκείνη την εποχή που θα τελείωνα τη μεταπτυχιακή μου εκπαίδευση, τότε ίσως να ξεκίναγα με κάποιους άλλες μεταπτυχιακούς κύκλους όπου θα μπορούσα να ήμουν ακόμα πιο έτοιμος για πάρα πολύ πολύπλοκα περιστατικά. Αλλά πάλι το ίδιο θα έκανα, δεν θα το άλλαζα, γιατί είναι εξωφρενικά σημαντικό και πάρα πολύ ωραίο να βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος έρχεται τρομαγμένος με δόντια που κουνιούνται και μετά από 6 μήνες να βλέπεις ότι όλα αυτά τα δόντια έχουν σταματήσει να κουνιούνται και το πρώτο πράγμα που μου λέει ο άνθρωπος, μπορώ να φάω κανονικά, δεν μυρίζει το στόμα μου και δεν ματώνει το μαξιλάρι μου. Αυτές οι 3 ατάκες που ακούμε σε καθημερινή βάση από τους ασθενείς είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι ίσως και αυτό που μας δίνει κουράγιο να συνεχίσουμε. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Θα τα ξαναπούμε και πάλι. Ευχαριστώ πολύ.